Πού είναι οι υπόλοιποι? Αγαπητοί συνάδελφοι, μπέστε μέσα αν είναι ή θα συνεχίσουμε με τους παρόντες. Πρώτο θέμα, έχουμε την έγκριση του πρακτικού προηγούμενης συνεδρίασης. Ομόφωνα. Πριν πάμε στο δεύτερο θέμα, κυρία Κόγια, θα πάμε... Ορίστε. Παρακαλώ, οι συνάδελφοι, να προσέλθουν. Να πάρουμε πάλι παρουσίες. Αρμάγος, παρών. Ήβρος. Παρών. Κόγια. Εδώ. Λερογιάννης, Απών, Σκαρπής. Μπούργος. Παρών. Ματζιούτας. Σβερόνι. Κύριος Παρούτσας. Αποχώρησε κάποιος, δεν νομίζω. Όποιος αποχωρεί πρέπει να λέει αποχωρώ και φεύγω. Εντάξει, τέλος, πάει. Τελείωσε. Εδώ λέτε ότι δεν υπάρχει απαρτία. Υπάρχει απαρτία και παραπάνω. Απαρτία έχουμε. Απαρτία έχουμε, μόνο για τα θέματα. Ωραία, οπότε είναι όλοι εκτός από τον κύριο. Παρόντες όλοι. Σύμφωνα με την πρώτη, με την παρουσία. Κυρία Κόγια, να αναφερθούμε στο 13ο θέμα για να φύγει ο κύριος Ζούκας. Παρακαλώ, έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αφορά την απευθείας εκμίσθωση του δημοτικού ακινήτου στην τοπική κοινότητα των Στάβλων. Είχαν γίνει 2 άγονες δημοπρασίες τον Απρίλιο, είχαμε πάρει σχετική απόφαση και στη Δημοτική Επιτροπή. Τώρα έχει εκφράσει το ενδιαφέρον να το δουλέψει ο κύριος Σπύρος Ζούκας, ο οποίος απουσιάζει σήμερα, δεν είναι εδώ, εκπροσωπείται από τον κύριο Ανδρέα Ζούκα, έχει εξουσιοδότηση. Έχουν υποβάλει τα χαρτιά που προβλέπεται στην υπηρεσία. Απλώς για το τυπικό του θέματος, είναι 50 ευρώ το μήνα για 3 μήνες. Ναι. Υπήρχε κάποιο ενδιαφέρον για να το ανοίξει κάποιος εδώ, αλλά προφανώς απεσύρθη διότι δεν υπήρχε, προφανώς τα βάλε κάτω ο άνθρωπος. Όπως γνωρίζουμε σε όλα τα χωριά είναι το ίδιο και όλοι σας θα έχετε τα ίδια στα χωριά μας, τα ξέρετε. Είναι πολύ δύσκολα τα κοινοτικά να μπορούν να λειτουργήσουν, να είναι λειτουργικά για λίγο διάστημα που δυστυχώς τους καλοκαιρινούς μήνες μόνο θα δουλεύουν. Τα έβαλε ο επενδυτής κάτω και δεν συνέχισε. Εδώ έχει βάλει ένα στοίχημα ο πρόεδρός μας, ο Σπύρος ο Ζούκας, που σήμερα αποσιάζει, διότι έχει τον πατέρα του με μια σοβαρή επέμβαση στην Αθήνα και ήρθα ανταυτού. Το έχουμε κουβεντιάσει και με τους χωριανούς μας, το ανοίγει για τους καλοκαιρινούς μήνες και για να... Ανδρέα μου, συγγνώμη, δεν μπορεί ο Σπύρος να το νοικιάσει. Όχι το νοικιάσει, ανάθεση. Όχι ανάθεση, παιδί, δεν μπορεί να μισθώσει ακίνητο του Δήμου όταν είναι πρόεδρος. Δεν το γνωρίζω. Γράψτε το σε ένα άλλο όνομα, δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά νομίζω δεν μπορείτε. Άμα δεν μπορεί, αυτό εγώ δεν το γνωρίζω τα νομικά. Δεν ξέρω. Όχι, δεν είναι ο αδερφός μου. Είναι ο πρόεδρος. Αν δεν υπάρχει αυτό το κόλλημα, άμα δεν είναι νομικό. Προσήλθε ο κύριος Σταμάτης. Κύριε Σταμάτη, έχει το λόγο. Συγγνώμη, καλησπέρα και από μένα καταρχήν. Θέλω να συλληπιθώ την οικογένεια. Όχι για αυτό, και για το προηγούμενο ψηφίζω, Νίκο, δεν έχω πρόβλημα. Θέλω να συλληπιθώ την οικογένεια του Πύρου του Νάτσι, την Ελισάβετ και το παιδί να αντέξουν το χαμό και ήταν πολύ σωστός και καλός άνθρωπος για το Καρπενήσι. Για το συγκεκριμένο θέμα είχαμε πάρει απόφαση να γίνει δημοπράστηση.
και ήταν άγονοι. Ναι, τώρα πρέπει να φέρει προσφορά ο ιδιώτης. Επειδή είναι πρόεδρος, ο Σπύρος έχει ασυμβίβαστο. Δεν έχουμε κανένα αντίρρηση. Ας το γράψουν σε όποιο άλλο θέλει. όνομα, σε άλλο Ναι, όνομα. αυτό είπα. Δεν έχουμε κανένα αντίρρηση. Επειδή έχει βρει ένα παιδί το οποίο ιδιώτης που θα το λειτουργούσε, γιατί ο ίδιος δεν θα το λειτουργούσε, απλώς είχε βάλει ένα στίγμα να τον ανοίξει καλοκαιρινούς μήνες για τους προφανείς λόγους. Ας κάνουμε λοιπόν, ας δούμε τον ιδιώτη αυτόν που θα... Αυτό είναι ιδιώτης, ας πούμε, οπότε θα μπορούσε. Αλλά πρέπει όμως να ξαναμιλήσουμε για άλλη συνεδρία. Οπότε μάλλον μακραίνει το πράγμα. Τέλος Αυγούστου πάει λοιπόν. Ήταν λάθος που δεν το... Ναι, δίκιο έχει. Πρέπει να συμπληρωθεί ο φάκελος. Δεύτερο θέμα, ναι, αναβάλλεται. Στο δεύτερο θέμα του κύριος Καρβέλης, εισηγητής. Κύριε Καρβέλη, έχετε το λόγο. Στο μικρόφωνο παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Είναι για μια γνωμοδότηση για μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων με τίτλο «Κατασκευή και λειτουργία αιωλικού σταθμού παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας» ισχύους 72,45 ΜΒ στις θέσεις Λυκολίμματα, Ρέλια, Ταμπούρια, στις δημοτικές ενότητες Αγίου Γεωργίου Τυμφριστού και Μακρακόμης του Δήμου Μακρακόμης, Περιφερειακής Ενότητας Φθιώτιδας, στις δημοτικές ενότητες Ρεντίνης και Μενελαΐδας, Δήμου Σοφάδων, Περιφερειακή Ενότητα Καρδίτσας και στις δημοτικές ενότητες Κτημενίων και Φουρνά Δήμου Καρπινησίου, Περιφερειακής Ενότητας Ευδανίας. Έχουμε την εισήγηση της υπηρεσίας με αναλυτικά τα σημεία στα οποία αναφέρω. Είναι καινούργια, όχι τα παλιά. Όχι, καινούργια. Γράφει εδώ, είναι 12 από τα 21 σημεία, τα αναγράφει εδώ μέσα. Έχουμε εδώ την απόφαση της κοινότητας Φουρνάς, επειδή καλύπτει τα περισσότερα, η οποία είναι αρνητική. Έχω επικοινωνήσει με τους προέδρους από τις δημοτικές ενότητες Κτημενίων και Φουρνάς, είναι όλοι αρνητικοί. Οπότε, σύμφωνα με όλα αυτά, καλό να γνωμοδοτήσουμε για αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Καρβέλη. Παρακαλώ. Ναι, και να μας συστηθείτε λίγο. Καλησπέρα. Είμαι ο Στέφανος Σταμέλος. Είμαι εκπρόσωπος της Κίνησης Πολιτών για τα αιωλικά στις δημοτικές ενότητες Φουρνά και Κτημενίων. Καταγωγή μου είμαι από τα Πετράλωνα. Δεν μπορώ να πω περισσότερα. Έχετε νομίζω και την γνωμοδότηση του Τσόλη του Βασίλη. Εδώ είμαστε, που συνεργαζόμαστε στην κοινότητα του Φουρνά. Απλά θέλω να τονίσω και να έχετε υπόψη στο εξής, ότι η Ευρυτανία, να πάρουμε υπόψη μας, ότι έχει στο περιφερειακό σχέδιο οριστεί σαν περιφερειακό πάρκο αμυγούς ορεινής περιοχής και σαν επίσης ορεινή περιοχή μεσογειακής κληρονομιάς. Με αυτό σημαία θα πρέπει να ξεκινήσουμε έναν αγώνα να σταματήσουν όλα αυτά τα έργα, τα φερόμενα έργα των ΑΠΕ στην Βρυτανία. Και γιατί όμως? Πρόκειται να γίνει αναθεώρηση του ειδικού χωροταξιακού για τις ΑΠΕ. Πήρε πρόσφατα μια αναβολή για τέλος του χρόνου, που σημαίνει ότι μέχρι τέλος του χρόνου θα γίνει πιθανόν και η διαβούλευση, άρα εμείς σαν Βρυτανία θα πρέπει να απαιτήσουμε να εξαιρεθεί η Βρυτανία από το ειδικό χωροταξιακό για την ΑΠΕ σαν ΠΑΠ, σαν περιοχή αιωλικής προτεραιότητας. Αυτό που είπε και πριν ο κ. Καραμπάς κτλ. Με βάση λοιπόν αυτό θα πρέπει να σηκώσουμε τον τόνο της φωνής μας και σαν δημοτικές αρχές Καρπενησίου και Αγράφων και σαν Περιφερειακή Ενότητα Βρυτανίας, να κάνουμε πιθανόν και κάποιες εκδηλώσεις αντίστοιχες, ίσως ένα συνέδριο ή κάτι άλλο. Εμείς σαν Κτημένη και Φουρνά, μαζί με τη Μενελαΐδα και την Ρεντίνα και το Καλιφώνι πίσω,
Έχουμε μια συνεργασία, κάνουμε στις 4 Αυγούστου, στις 10:30 το πρωί, μια σύσκεψη στο Φουρνά όλων των κοινοτήτων της περιοχής μας και των συλλόγων των Απανταχού και λοιπά των χωριών, να συζητήσουμε το θέμα πιο αναλυτικά, αλλά κυρίως να δούμε την πρότασή μας για την ήπια βιώσιμη ανάπτυξη της περιοχής. Αυτό που πάσχουμε εμείς τουλάχιστον σαν Βόρειο-Ανατολική Ευρυτανία, την ήπια βιώσιμη ανάπτυξη, κάτι ανάλογο είχε κάνει η Ρεντίνα πέρυσι σαν συνέδριο και φέτος επανέλαβε επίσης συνέδριο η Ρεντίνα, και είναι πρόσφορο το έδαφος να συζητήσουμε και μαζί τους, γιατί είμαστε ένας ενιαίος χώρος ορεινός, με αυτό που μας ενώνει είναι το πανέμορφο δάσος του Φουρνά, ένα από τα καλύτερα, ίσως το δεύτερο ελαττόδασος της Ελλάδας. Άρα λοιπόν έχουμε ιδιαίτερη υποχρέωση και ευθύνη να αναδείξουμε τις προτάσεις μας, όχι να είμαστε πάντα αρνητικοί σε ό,τι προκύπτει, απλά θέλουμε μια άλλη βιώσιμη προοπτική. Δεν λέω ανάπτυξη, γιατί η ανάπτυξη είναι μεγάλος όρος, προοπτική. Όχι απαξίωση, όχι βιομηχανική περιοχή, η Βόρειο-Ανατολική Ευρυτανία για μας. Για όλη την Ευρυτανία, όχι ενεργειακή βιομηχανική περιοχή. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σταμέλο. Επί της ψηφοφορίας, ομόφωνα, αρνητικά. Θέμα 4. Κυριακό για αναμόρφωση προπολογισμού εσόδων-εξόδων. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Οι περισσότεροι κωδικοί αφορούν κυρίως την ενσωμάτωση των σχολικών επιτροπών στον προϋπολογισμό του Δήμου, οπότε γίνονται κάποιες τακτοποιήσεις. Επίσης, θα συμμετέχουμε, όπως και πέρυσι, σαν συνδιοργανωτές στο Ράλι Ακρόπολης, με 5.000 ευρώ. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια άλλη απορία, είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ. Κυρία Κόγια, μόνο ένα θέμα θέλω να βάλω, ότι επειδή ακούω πολλές φορές ότι δεν έχουμε λεφτά για αυτά, βλέπω αυξάνουμε συνέχεια το 55-67, είναι ένα πρόγραμμα προφανώς και εμείς το δουλέψαμε, είναι χρήσιμο, αλλά αν δεν έχουμε λεφτά, μήπως πρέπει να βάλουμε λίγο φρένο, δηλαδή καλύπτουμε όντως ανάγκες οι οποίες δεν μπορούμε να τις καλύψουμε αλλιώς, το ξέρω ότι είναι τα πιο φθηνά εργατικά, όλα αυτά τα ξέρω. Επειδή βλέπω συνέχεια αυξάνουμε, και αν υπάρχει και το αντίστοιχο προσωπικό που ζητάμε. Ήδη έχουν τελειώσει κάποια άτομα, έχει περάσει η διετία τους και θα τελειώσουν και άλλα 5. Τελειώνουν 7 άτομα. Γιατί θα πάρουμε τα 7 άτομα συν 4. Άρα θέλουμε 4 ακόμα. Ακριβώς. Ομόφωνα. Τι ειδικότητες είναι αυτές? Δεν τις γνωρίζω, να είμαι ειλικρινής. Νομίζω είναι γενικών καθηκόντων οι περισσότεροι και μία ΔΕ διοικητικού, αν δεν κάνω λάθος. Ομόφωνα. 5ο θέμα. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Αφορά το ΦΟΔΖΑ. Έγκριση σχεδίου... πολιτική. Έγκριση σχεδίου τιμολογιακής πολιτικής του ΦΟΔΣΑ για το 25 και ορισμός ετήσιας εισφοράς στον ΟΤΑ. Ουσιαστικά έρχεται το ΦΟΔΣΑ από το Διοικητικό Συμβούλιο. Το σύνολο των εξόδων του ΦΟΔΣΑ είναι 29 εκατομμύρια περίπου. Το σύνολο των εσόδων 19.230 και ερχόμαστε εμείς να καλύψουμε αυτή τη διαφορά, όλοι οι Δήμοι δηλαδή, 9.869.852, που αναγάγεται κοντά στα 48 ευρώ ο τόνος. Επίσης, λαμβάνονται υπόψη πέρα από τις ποσότητες του 2023, το αντισταθμιστικό όφελος των Δήμων που έχουν στην περιοχή ευθύνης τους εγκατάσταση χιτά, καθώς και στοιχείων ποσοτήτων, όπως είπα και πριν, των Δήμων το 2023. Εισηγούμαστε θετικά για το σχέδιο καθορισμού τιμολογικής πολιτικής για το 2025. Ομόφωνα. 6ο θέμα. Έχει την έγκριση καταγραφή συνεδριάσεων Δημοτικού Συμβουλίου σε ψηφιακά μέσα και απευθείας μετάδοσή του σε διαδικτυακή πλατφόρμα. Ζητάω την έγκριση. Δεν διαφωνούμε. Πες μας δύο λόγια τι πρόκειται να κάνεις. Δεν έχουμε. Όχι, δεν είναι τίποτα. Απλώς ένα τυπικό είναι θέμα. Απλώς θέλω την έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου να μπορούμε να κάνουμε την αναμετάδοση. Ναι, καταγραφή. Δεν υπήρχε η έγκριση. Μεταδιδόταν και ραδιοφωνικά τα Δημοτικά Συμβούλια. Αυτό σκέφτεστε να το βάλετε στο πρόγραμμα, γιατί σε πολλά χωριά και ηλικιωμένοι άνθρωποι ακούν ραδιόφωνο. Θα ήταν στις προθέσεις σας κάτι τέτοιο? Υπογράφτηκε 31 για ένα χρόνο η σύμβαση. Υπογράφτηκε. Okay. Το 23. 27 κάπου εκεί. 4.500 ευρώ. Τρέχει ήδη. Να σας πω ο άλλος δεν μπορεί να πάρει, Σοφία. Τις προϋποθέσεις. Ράδιο Καρπενήσι. Συμφωνείτε? Που διαμαρτύρεται κιόλας.
Κύριε Σταμάτη, το 7ο θέμα. Χωροθέτηση θέση στάθμευσης στον... Αφορά τη χωροθέτηση θέση στάθμευσης του ξενοδοχείου Αγαθίδη στο Μπρουσό. Αφορά μόνο πελάτες ξενοδοχείου, φορτοεκφόρτωση πραγμάτων και επιβατών. Προφανώς συμφωνούμε, απλώς να δικαιώσω τον Χρήστο Γενιτσαρόπουλο που στην αρχική εισήγηση λέγαμε στάθμευση, τελικά είναι στάση, ομόφωνα όλα. Για ποιο? Κύριε Πρόεδρε, συμφωνείτε? Κατάργηση θέσης στάθμευσης, κύριε... Το επόμενο θέμα αφορά την κατάργηση στάθμευσης ΑΜΕΑ. Είναι η Γρηγοροπούλου η Έφη που μετακομίζει, ναι, και καταργείται. Είχε νοικιάσει, ναι, ξενίκησε κάπου και απελευθερώνει τη θέση. Πάμε ομόφωνα, έτσι. Υπάρχει κάποια διαφοροποίηση? Απόφαση επί της σύμφωνης γνώμης της Επιτροπής του άρθρου 8 και αφορά την ονοματοδοσία της οδού Αρχιμανδρίτου Δοσιθέου Κανέλου στη θέση Μήλη. Έχει συνεδριάσει η Επιτροπή του άρθρου 8, είναι σύμφωνη και πάμε ομόφωνα, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το 10, στους Μήλους, ναι. Στο 10, ονοματοδοσία Δημοτικού Σταδίου Καρπενησίου και την εισήγηση έχει ο κύριος Καρπής. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Με τα υπαριθμών πρωτόκολλα 10.935 κάθετος 27 του 23 και 10.574 κάθετος στις 17 του 24 υπομνήματα προς το Δημοτικό Συμβούλιο Καρπενησίου του κυρίου Σεραφείμ Λερογιάννη προτάθηκε ονοματοδοσία του Δημοτικού Σταδίου Καρπενησίου σε Δημοτικό Στάδιο Καρπενησίου Δήμητρα Παπασπύρου. Λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι η αθλήτρια κυρία Δήμητρα Παπασπύρου κατάγεται από το Στέρμα Βρετανίας και έχει διαπρέψει στο Στίβο τόσο σε πανελλήνια πρωταθλήματα όσο και σε βαλκανικές, ευρωπαϊκές καθώς και σε άλλες διεθνείς διοργανώσεις Στίβου. Πιο συγκεκριμένα, η Δήμητρα Παπασπύρου γεννήθηκε στις 2 Ιανουαρίου του 1964 και υπήρξε δρομέας μεγάλων αποστάσεων στα 3, στα 5, στα 10 χιλιόμετρα και στο μαραθώνιο δρόμο. Υπήρξε μέλος της Εθνικής Ομάδας Στίβου και για 10 χρόνια σχεδόν κατήχε και κατέρριπτε τα πανελλήνια ρεκόρ, ενώ προκρίθηκε στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Σεούλ του 1988. Αναδείχθηκε αρκετές φορές πανελληνιονίκη στο Στίβο και στον ανώμαλο δρόμο και είναι η μοναδική Ελληνίδα αθλήτρια που κατήχε παράλληλα τα πανελλήνια ρεκόρ στα 3 χιλιόμετρα, στα 5 χιλιόμετρα, στα 10 χιλιόμετρα, στα 3 χιλιόμετρα κλειστού Στίβου και στο μαραθώνιο δρόμο με χρόνο 2 ώρες 34 λεπτά 24 δευτερόλεπτα που αποτελεί και τη δεύτερη καλύτερη ελληνική επίδοση όλων των εποχών. Κατόπιν όλων των ανωτέρων, εισηγούμαστε την ονοματοδοσία του Δημοτικού Σταδίου Καρπενησίου σε Δήμητρα Παπασπύρου, αποδίδοντας στη συντιμότισσα πρωταθλήτρια τη δέουσα τιμή. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σκαρπή. Να τοποθετεί κάποιος συνάδελφος? Ομόφωνα. Ομόφωνα. Θα ήθελα λίγο να γυρίσουμε πάλι πίσω και να πούμε για το 13ο θέμα. Θα ήθελα τη θετική σας εισήγηση για τον κύριο Ζούκα. Τη θετική σας εισήγηση, ούτως ώστε να το ελέγξει η υπηρεσία και αν είναι εφικτό και νόμιμο να... Επειδή τώρα με ναι, ναι, σας ακούω. Μου είπαν ένα όνομα, να πάμε τώρα αν μπορεί ο Σπύρος, εντάξει. Να το αφήσουμε έτσι όπως είναι τώρα η εισήγησή μου. Η εισήγησή μου, ναι. Ένα όνομα, Νικόλαος Κούντας του Αποστόλη. Όχι ο δερφός του Νόντα που έχει μαγαζί. Να το φέρουμε ως κατεπήγον διαπεριφοράς. Να σας πω κάτι, να το αφήσουμε, να πούμε ναι για τον κύριο Ζούκα. Αν γίνεται ο Σπύρος, οκ. Αν γίνεται νομικά. Αλλιώς Εγώ θα ήθελα να πούμε ναι για τον κύριο Ζούκα, τον Σπύρο. Εάν δεν μπορεί λόγω της εμπλοκής του ως πρόεδρος, θα το απορρίψουμε το θέμα και θα το επαναφέρουμε διαπεριφοράς. Για τον... ναι, όχι επόμενο, άμεσα. Άμεσα για αυτό το θέμα. Εντάξει, οπότε λέμε ναι για τον κύριο Ζούκα. Και πάλι σας ευχαριστώ όλους. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Κύριε Σκαρπή, έχει το επόμενο θέμα. Εγκαλύψει απόφαση σχετικά με Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Σχετικά Σχετικά με τη λήψη απόφασης με την αριθμό 5 του 24 απόφαση Σχολικής Επιτροπής για προμήθεια τοποθέτησης συστήματος καταγραφικού και καμερών στο πρώτο ΕΠΑΛ Καρπενησίου. Λαμβάνοντας υπόψη τις συνεχείς φθορές που γίνονται στο σχολικό συγκρότημα και σύμφωνα με το έγγραφο της Διευθύντριας του πρώτου ΕΠΑΛ Καρπενησίου, η οποία αιτείται την τοποθέτηση καμερών.
λαμβάνοντας υπόψη ότι το καταγραφικό σύστημα θα παρακολουθεί το χώρο μόνο κατά το χρόνο που δεν λειτουργεί ανωτέρω σχολική μονάδα. Επίσης, η καταγραφή ήχου εικόνας μέσω τέτοιων συστημάτων κατεστημένων στους χώρους των ως άνω δημοσίων σχολικών μονάδων από τους Δήμους επιτρέπεται στο πλαίσιο άσκησης αρμοδιότητάς τους για φύλαξη των σχολικών κτηρίων. Η φύλαξη των σχολικών κτηρίων αποτελεί δημοτική αρμοδιότητα. Ο τρόπος, τα μέσα, η δαπάνη και η τυχόν μεταβίβαση της αρμοδιότητας αποτελεί θέμα απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Λόγω της ανωτέρω αρμοδιότητας και σύμφωνα με την απόφαση 19 του 2019 της Αρχής Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα, ο Δήμος είναι υπεύθυνος εγκατάστασης και λειτουργίας του συστήματος βιντεοεπιτήρησης και αυτός καθίσταται υπεύθυνος της επεξεργασίας των δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα που τυχόν προκύπτουν. Για τους παραπάνω λόγους, εισηγούμαστε την προμήθεια τοποθέτηση συστήματος καταγραφικού και καμερών, το οποίο παρακολουθεί το χώρο, το τονίζω ρητά, μόνο κατά το χρόνο που δεν λειτουργεί ανωτέρω σχολική μονάδα. Θέλω να συμπληρώσω και κάτι και κλείνω. Είναι ένα πάγιο αίτημα και των υπόλοιπων διευθυντών. Εντάξει, επίσης προωθεί τι θα γίνει. Επίσης, έχω και τη θετική γνωμοδότηση του ΔΣ του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του ΕΠΑΛ. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Ομόφωνα. Ομόφωνα και με την προτροπή να γίνει και στα υπόλοιπα σχολεία, γιατί πραγματικά οι ζημιές, τα γραψίματα και όλα αυτά είναι απαράδεκτα. Ευχαριστούμε πολύ. 12ο θέμα, παραχώρηση καταχρήση τμήματος μαθητικής εστίασης στο ΚΕΠΕΑ. Κυρία Σβερώνη. Όχι, εντάξει, ομόφωνα. Ομόφωνα, συμφωνούμε. Ωραία. Απευθείας συμφωνία εκμίσθωσης δημοτικού ξενώνα. Το έχουμε πει το 13ο, ναι. Πάμε 14ο. Παραχώρηση χρήσης παλαιού Δημοτικού Σχολείου Αγίας Παρασκευής. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος της Αγίας Παρασκευής ζητάει να παραχωρηθεί μια αίθουσα στο Δημοτικό Σχολείο για χρήση από το Σύλλογο. Συμφωνεί ο Πρόεδρος, έχει θετική άποψη και πιστεύω ο Παντελής ο Χαλτιάς εδώ που είναι χωριανός. Έχω τις αντιρρήσεις μου. Διαφωνεί. Περίμενε, βέβαια. Λοιπόν, εμείς εισηγούμαστε πάντως στην παραχώρηση για 10 χρόνια. Εάν αφαιρεθεί η λέξη από μέσα, η Αγία Παρασκευή είναι κοινότητα δικιά της. Δεν ανήκει στους Δομιανούς. Αν υπάρχει γραφικό λάθος. Πού? Διάβασέ το. Αγία Παρασκευή Δομιανών. Είναι σε παρένθεση το Δομιανών. Εννοείται το πρώην, για να... Μήπως έχω άλλη εισήγηση εγώ, Παντελή. Ορίστε. Μήπως έχω άλλη εισήγηση εγώ. Να σου το φέρω εγώ να το δείτε. Σε ποια σελίδα? Συγγνώμη τώρα. Με λίγα λόγια ζητάμε να αποκεκτημένη ταχύτητα. Εντάξει. Παντελή, η εισήγηση δεν γράφει Δομιανούς. Τώρα πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία. Γιατί αυτή η ιστορία δεν πρέπει να συνεχίσει άλλο. Ομόφωνα. Παρακαλώ κύριε Ζελοκώστα. Παρακαλώ κύριε Ζελοκώστα. Συμφωνούμε, αλλά με μία παρατήρηση. Μέχρι τώρα, μέχρι την συγχώνευση, μάλλον την κατάργηση της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας, όταν υπήρχε η Δημοτική Επιτροπή Παιδείας, έπρεπε υποχρεωτικά να περάσει από τη Δημοτική Επιτροπή Παιδείας οποιαδήποτε παραχώρηση παλιού κλειστού σχολικού κτηρίου. Ήδη είχαμε κάνει ένα λάθος στο προηγούμενο 2 συμβούλια πριν και χωρίς να έχουμε περάσει η Δημοτική Επιτροπή Παιδείας, φέρατε θέμα παραχώρησης στον Ασπρόπυργο του σχολείου. Ήδη αυτό αιωρείται, αλλά πιστεύω με την κατάργηση έχει ήδη διευθετηθεί. Σίγουρα όμως, θα ήθελα μια επίσημη απάντηση, σίγουρα όμως προβλέπεται με κάποιον τρόπο τα σχολεία που είναι κλειστά να υπάρχει μια επιτροπή. Εγώ πιστεύω ότι θα περάσουν στη νέα επιτροπή που είναι για όλα τα σχολεία, όπου ο πρόεδρος είναι ο Γιάννης. Παρακαλώ κύριε Σταμάτη. Πάντα τα σχολεία τα κλειστά περιέχονται στην δικαιοδοσία των Δήμων. Όλα τα σχολεία είναι στην δικαιοδοσία. Στα κλειστά. Όχι. Υποχρεωτικά. Είναι του Δήμου. Με ποια διαδικασία το παραχωρείς? Δεν υπήρχε
Όχι, όχι. Υποχρεωτικά έχω το έγγραφο. Αν θέλετε, μπορώ να σας το φέρω. Ναι, το έγγραφο που λειτουργούσαμε, ότι υποχρεωτικά πρέπει να περάσει. Ότι υποχρεωτικά περνάει από Δημοτική Επιτροπή Παιδείας. Αυτό καταργήθηκε. Να το δει, γιατί φέρουμε ευθύνη ως προς τις αποφάσεις. Ναι, προφανώς υπάρχει, ακριβώς, αλλά υπάρχει κάποιο όργανο πιθανόν από την Επιτροπή Παιδείας. Όχι, όχι. Η Δημοτική Επιτροπή Παιδείας είναι του Δήμου. Ναι, δεν καταλάβατε. Έπρεπε να προηγηθεί η συνεδρίαση της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας. Όχι, όχι. Τα κλειστά. Θα το δούμε αύριο και θα το... Ναι. Νομίζω ο Γιάννης το γνωρίζει, το έχουμε ήδη. Ωραία. Για να είμαστε τυπικοί. Για το τυπικό... Την εισήγηση την διάβασα κι εγώ. Δεν διαφωνούμε ως προς αυτό, ως προς τη διαδικασία επιμένω. Δεν διαφωνούμε. Δεν διαφωνούμε. Δείτε να γίνει σωστά, δεν μας πειράζει. Η κυρία Ζαλοπός θα το λέει πολλές φορές αυτό. Εγώ επιμένω ότι τα σχολεία τα κλειστά είναι στην υπηρεσία των Δήμων. Άσε που καταργήθηκαν και οι σχολεία. Ναι, ναι, αυτό είναι διαφορετικό. Η Δημοτική Επιτροπή Παιδείας είχε την ευθύνη και μετά ερχόταν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί όμως, για να διαφυλάξουμε τη χρήση που θα γίνει. Δηλαδή, εμείς παραχωρούμε σε ένα σύλλογο. Ναι, όχι, αλλά κάτι την έχει αντικαταστήσει. Είναι το Δημοτικό Συμβούλιο ή είναι η Επιτροπή Σχολικών Επιτροπών. Καλό θα είναι να το ξέρουμε. Συμφωνούμε με την παραχώρηση. Γιατί έχουμε ευθύνη ως προς τις αποφάσεις. Εκατέρωθεν και θα καταγραφεί και στην απόφαση. Επί αιτήσεως φίλων, Συλλόγου Φίλων Ερασιτεχνικής Αστρονομίας της Βρυτανίας Άρτεμις. Κύριε Σταμάτη. Ο Σύλλογος Άρτεμις, των ερασιτεχνίες αστρολόγοι εδώ και τα λοιπά, ζητά την παραχώρηση μια αστρονόμη. Ενός ορόφου στο κτίριο που είναι στο Μισέτσι. Ναι. Αυτό είναι παρατημένο, είναι ερείπιο λίγο πολύ, κύριε Νταλιάνη, και θα το συντροφεύσουμε με ένα σύλλογο λίγο πολύ. Το διοικητή το ρωτήσατε πάντως. Το διοικητή της ΔΥΠΑ το ρωτήσατε. Λίγο πολύ. Εντάξει, αν πας και το δεις, είναι... Εγώ δεν διαφωνώ, ναι. Αλλά υπάρχει μια δικασία και ο Δήμαρχος ο Τέος για να πάρει το άλλο είχε κάποιες δικασίες γραφειοκρατικές. Όλα τα κτίρια λίγο πολύ αυτά τα χρησιμοποιεί ο Δήμος, γιατί αλλιώς αυτό είναι ένα μαύρο χάλι αυτή τη στιγμή, είναι τόπος σκουπιδιών. Έτσι, και πρέπει λίγο πολύ να το συντροφεύει. Θα το κάνει σένιο δηλαδή η Άρτεμις, έτσι. Συμφωνούμε. Ομόφωνα. 16ο θέμα. Παραχώρηση χρήσης αίθουσας του κοινοτικού καταστήματος Σελών. Κύριε Σταμάτη. Μία από τα ίδια. Ζητάνε πάλι ο Πολιτιστικός Σύλλογος εκεί ο τοπικός και συμφωνεί και η κοινότητα να χρησιμοποιούν ένα χώρο για τις ανάγκες του Συλλόγου. Και το παλαιό σχολείο πάλι, η κυρία Ζαλοκώστα. Πάλι. Εδώ λέει κοινοτικού καταστήματος. Παλαιού σχολείου. Εδώ λέει κοινοτικού καταστήματος. Εντάξει. Υπάρχει αντιστοιχεία εισηγήσεων με τα θέματα. Είναι το σχολείο Νίκο, το ξέρεις. Το σχολείο στον πρόδρομο. Μια αίθουσα του σχολείου. Ναι, εκεί που είναι το Σουλτάντι πίσω. Ας το Σελά, ναι, γιατί έχουμε και το αντίστοιχο, ναι. Κοινοτικό, ναι. Κοινοτικό κατάστημα, ναι. Επειδή έχουμε όλο παραχωρήσεις.
17ο θέμα, επιαιτήσεις του Συλλόγου Προδρομητών Ευρυτανίας. Εντάξει, αυτό είναι το σχολείο. Κύριε Σταμάτη. Ναι, τα ίδια. Δημοτικό Να ακινήτων. πω κάτι όμως, να πω κύριε Πρόεδρε, αν επιτρέπετε. Επειδή κάποια στιγμή πρέπει να δούμε τα έξοδα, μάλλον τα ρεύματα. Ναι, αυτή τη στιγμή όμως μπορεί να έχουν δύο χρήσεις οι χώροι. Μία αίθουσα να εκλογές ή χώρος που χρησιμοποιείται από την κοινότητα. Εντάξει. Πρέπει να το δούμε. Είναι πάρα πολλά τα κτίρια. Ομόφωνα. Να πω κάτι κύριε Πρόεδρε. Να πω κάτι. Ναι κύριε Ήβρο. Παρακαλώ. Έχω το λόγο. Ναι, έχει το λόγο. Καλό θα είναι, πέραν ότι σίγουρα πρέπει να συμβάλλουν και να το πληρώνουν, από εκεί και πέρα να υπάρχει δέσμευση ότι κατά ημέρες των εκλογών ήμποτε τα χρειάζεται η κοινότητα. Γιατί μην φτάσουμε, αν τσακωθεί ένας πρόεδρος με τον πρόεδρο του συλλόγου και πάρει το κλειδί και το έχω εγώ και δεν μπορεί να κάνει εκλογές για εκδήλωση ο πρόεδρος. Μην φτάσουμε και σε αυτά. Αυτό να είναι μια δέσμευση. Γιατί ξέρεις, όσο λίγο στέλνουν στα χωριά, άρχισαν και γκρίνιες. Γιάννη, έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά το θεωρώ δεδομένο όλο αυτό και καλό είναι να περιγράφεται μέσα. Τι ένας όρος τέτοιος. Θα καταγραφεί σε όλα. Νομίζω το είχαμε καταγράψει κατά το παρελθόν. Σε όλες τις παραχωρήσεις. Πληρώνει τα έξοδα και τη μέρα των εκλογών το παραχωρήσει. Θα κάνει. Όχι, το 18ο θέμα ο κύριος Σταμάτης το είχε. Εκτέλεση δημοτικού έργου από φυσικό πρόσωπο. ΔΚ Βράχας. Υπάρχει ένα αίτημα, μάλλον η Πρόεδρος έχει βρει κάποιο ιδιώτη να κάνει κάποιο έργο που και κατ' ουσία είναι ένα στραγγιστικό εκεί πάνω από το πολιτιστικό κέντρο. Ναι, εμείς αποδεχόμαστε το έργο και θα γίνει με την επίβλεψη στο μηχανικό μας. Λήξη της συνεδρίασης. Καλό βράδυ. Recording stopped.